Καταρχήν να πω ότι είμαι περήφανος για την πολιτική του ΠΑΣΟΚ όλα αυτά τα χρόνια στον αγροτικό τομέα. Έλυσε πάρα πολλά προβλήματα και έδωσε και προοπτική στον πρωτογενή τομέα με όλα τα προβλήματα. Γι' αυτό, κύριε Υπουργέ, χρειάζεται άμεση εφαρμογή του 40-15 με όλες αυτές τις τροποποιήσεις και πηγαίνοντας προς το τέλος του χρόνου για να ισχυροποιηθεί και ο αγροτικός χώρος μέσα από τις οργανώσεις του, να οριστικοποιηθούν όλες αυτές οι μεταβολές, ούτως ώστε να πάνε σε εκλογές οι συνδικαλιστικές οργανώσεις. Και άμεσα τα απορίσματα των συνδικαλιστικών οργανώσεων στην επιφάνεια και στο φως, για να λυθούν όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία ταλανίζουν το συγκεκριμένο χώρο. Γιατί η κυβέρνηση η σημερινή με παραλήψεις, αλλά νομίζω ότι μέσα από τη διαδικασία της νέας ΚΑΠ έχει πετύχει πάρα πολλά πράγματα. Και ειδικότερα στον κτηνοτροφικό τομέα, στους κτηνοτρόφους, πολύ περισσότερα χρήματα από το 2015. Σας είδα, συνάδελφοι της αντιπολίτευσης, πολύ πεσμένους. Για τον λόγο το ότι αντί να αναδείξετε τα προβλήματα αυτά τα οποία υπάρχουν στο συγκεκριμένο χώρο και χρειάζονται άμεσες λύσεις, φτάσατε σε ένα μηδενισμό. Εγώ δεν θα πω ποιο νόμο δεν ψηφίσατε και να μην κόπτεστε πολύ για τα βοσκοτόπια, γιατί δεν μπορείτε να είστε και με τον Δασάρχη και με τον Τσοπάνη. Αυτό κάνατε σε 2 τροπολογίες τουλάχιστον που ήρθαν για να διευθετήσουν προβλήματα που ταλανίζαν την ελληνική κτηνοτροφία από το 2011 και μετέπειτα. Και κύριε Υπουργέ, πρέπει να συμφωνήσουμε σε ένα πράγμα και είναι αρμοδιότητα δικιά σας. Η τροπολογία την οποία καταθέσαμε στις 23 Δεκάτου αρκετοί βουλευτές στο σύνολο της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ αλλά και της Νέας Δημοκρατίας, μέσα στην επόμενη εβδομάδα πρέπει να επανέλθει, να ξανασυζητηθεί και να γίνει αποδεκτή για να λύσει το πρόβλημα που θα ταλανίσει τον αγροτικό κόσμο με την παρακράτηση των ενισχύσεων από τα ασφαλιστικά ταμεία. Γιατί δεν θα μπορούν να πληρωθούν οι κτηνοτρόφοι και η παραγωγή όλου του αγροτικού τομέα μόλις μπουν οι ενισχύσεις. Και έχετε πει ότι τέλος του μήνα, μέχρι τέλος του χρόνου, θα πάρθει το σύνολο των ενισχύσεων σε όλους τους τομείς. Άρα χρειάζεται άμεσα λύση στο συγκεκριμένο θέμα, για να είμαστε πρακτικοί και να δίνουμε λύσεις σε ζητήματα που είναι μπροστά μας. Όπως και άμεση επιστροφή του ΦΠΑ και του πετρέλαιου κίνησης, που νομίζω ότι αυτά είναι έτοιμα και πρέπει να υλοποιηθούν. Ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο ταλανίζει τον αγροτικό τομέα είναι τα κόκκινα δάνεια. Τα κόκκινα δάνεια και στην πρώην ΑΤΕ στον εκαθαριστή, αλλά και τα δάνεια αυτά τα οποία είναι εκκρεμότητα σε τράπεζες. Αυτά τα δάνεια είναι με την εγγύηση τα περισσότερα του ελληνικού δημοσίου και αφορούν δάνεια της γρίπης των πτηνών το 2006, αφορούν δάνεια 2007-2008 που δοθήκαν σε όλο τον αγροτικό τομέα που είχε να κάνει σε σχέση με τη μεγάλη αύξηση των ζωοτροφών και τώρα είναι σε εκκρεμότητα. Μέσα στην διαδικασία συζήτησης των κόκκινων δανείων πρέπει να συμπεριληφθούν και όλα αυτά τα δάνεια τα οποία είναι σε εκκρεμότητα. Και δεν ξέρω αν πραγματικά το νόμο που ψηφίσαμε για να ρυθμιστούν δάνεια τα οποία ήταν σε εκκρεμότητα στην πρώην Αγροτική Τράπεζα, που είχε να κάνει σε σχέση με τα ενυπόθηκα δάνεια, τα οποία ήταν μια ευνοϊκή ρύθμιση με 3% επιτόκιο, αν θυμάμαι καλά, και δινόταν μια δυνατότητα μέχρι 15 χρόνια ρύθμισης. Δεν ξέρω που βρίσκεται το συγκεκριμένο θέμα.
Άρα μέσα από την διαδικασία αυτή πιστεύω ως αρμόδιο Υπουργείο σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών πρέπει να λυθούν όλα αυτά τα ζητήματα. Θεωρώ και εκτιμώ ότι τα προβλήματα του αγροτικού τομέα δεν θα λυθούν με ευχολόγια. Και είναι γεγονός ή της αντιπολίτευσης ότι δεν ψηφίσατε κανέναν νόμο. Αλλά ούτε και σήμερα έχετε μία συγκεκριμένη πρόταση το πώς θα λυθούν όλα αυτά τα ζητήματα. Νομίζω ότι η κυβέρνηση, το αρμόδιο Υπουργείο, έχει πλαίσιο το πώς πρέπει να κινηθεί από εδώ και πέρα και χρειάζεται άμεση υλοποίηση όλων αυτών που ανέφερα. Και πολύ περισσότερο να πάμε και στον έμφυα που αφορά τα αγροτικά κτίσματα στα οποία μπαίνει συμπληρωματικός φόρος, και αυτό το πράγμα, κύριε Υπουργέ, πρέπει να διορθωθεί. Να διορθωθεί, γιατί είναι λάθος η εφαρμογή του συγκεκριμένου νόμου, ο οποίος ψηφίστηκε και ήρθε συμπληρωματικά να μπαίνει φόρος στα αγροτικά κτίσματα. Εγώ πιστεύω ότι μέσα από μεγάλη προσπάθεια, την οποία πρέπει να συνεχίσουμε, γιατί η ελληνοποίηση είναι αυτή που δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα στις αρθρώες εισαγωγές οι οποίες γίνονται, και αν δεν εφαρμοστεί το ισοζύγιο κρέατος θα λέμε και θα επαναλαμβάνουμε τα ίδια πράγματα. Είναι ζητήματα τα οποία έχουμε μπροστά μας, τα γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, και αν θέλουμε πραγματικά να διαμορφώσουμε πραγματικό κοστολόγιο και να βοηθήσουμε τον αγροτικό τομέα, πρέπει να ενισχυθεί η ρευστοποίηση σε όλα τα επίπεδα των επιχειρήσεων, και των φυσικών προσώπων και των νομικών. Άρα νομίζω στην κατεύθυνση αυτή πρέπει να κινηθούμε. Χρειάζεται προσπάθεια από πλευράς σας, από πλευράς μας ως κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, να είστε σίγουροι ότι στην κατεύθυνση αυτή θα βοηθήσουμε, αλλά και ένα πράγμα να σας πούμε, ότι δεν θα χαριστούμε σε νοοτροπίες και συμπεριφορές οι οποίες φέρνουν εμπόδια απέναντι στον αγροτικό κόσμο. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Κασί. Το λόγο έχει και ο νομοθετικός εκπρόσωπος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, κύριος Μαρίνος Ουζονίδης, για 6 λεπτά, κύριε συνάδελφε. Στο βήμα.